Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Δεύτερο reunion της τάξης του χρηματοοικονομικού 1990. Hard Rock Café, 19 Τρίτου 2011. Μεγάλη συμμετοχή και πάλι. Έχει γίνει θεσμός πλέον και πρώτος ο οποίος θα κάνει δηλώσεις, ο κύριος Φέσιος. Πρέπει ο κύριος Φέσιος να κάνει δηλώσεις. Σας ακούμε. Εδώ πρωταγωνιστής και πάλι. Για δεύτερη χρονιά επαναλαμβάνεται το reunion, το re-reunion. Re-reunion, ναι. Είμαστε εδώ πέρα μια ωραία παρέα. Μάλιστα. Είμαστε όλοι καλά. Είμαστε χαρούμενοι που βλέπουμε ένα τον άλλο. Λέμε τα δικά μου. Ευχόμαστε και του χρόνου να ξαναβρεθούμε πάλι όλοι μαζί κάπου και να τα ξαναπούμε. Έχει γίνει θεσμός στο reunion. Εσύ πρώτος που δηλώσεις. Μπράβο, μπράβο. Πολύ καλή βραδιά και η σημερινή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ο κύριος Καγιούλης. Εγώ ένα πράγμα μπορώ να πω. Ευχαριστούμε Σίμω για μια ακόμα φορά για το πολύ ωραίο reunion που έχεις κάνει. Και για την πολίτευση. Δεν κάνει τίποτα. Δεν κάνει τίποτα, Καλά. Επειδή είσαι φρέσκος παντρεμένος, σε συγχωρούμε. Αλλά δεν είναι δήλωση αυτή η οποία χρήζει δημοσίευσης. Καλησπέρα σας. Σας ακούμε. Ευχαριστώ σε όλους, στο Σίμω που συμφέρει. Πάλι στο Σίμω και εσύ κυβερνητική είσαι. Σε κατάλαβα. Εγώ στο Facebook δεν μπαίνω. Δεν μπαίνεις γιατί είσαι τρομοκρατική και αντικαθεστωτική. Έτσι ακριβώς. Άντε καλά. Μου στέλνετε email. Θα σου στέλνουμε email. Πρέπει η αντιπολίτευση, επειδή έχει κάνει ένα φόρουμ μόνο για τους άντρες, να κάνει κάτι και για τις γυναίκες. Το σκεφτόμαστε από πέρσι. Ελπίζω να βρούμε κάτι και φέτος να σας στέλνουμε ένα μήνυμα. Θα σας στέλνουμε. Έλα, κλείσε. Όχι, όχι. Ο πρόεδρος τελευταίος. Πήγε πίσω. Πίσω. Καλησπέρα σας. Εγώ έχω να πω ότι είμαι υπέρ σου, καθαρά υπέρ σου. Μπράβο. Το δηλώνω, ο κύριος πήγε να θυμώσει την κάμερα, αυτά πλέον Αυτά οι συνασποδίτες. κυβερνητικοί τα κάνουν πάντα. Μπράβο. Λογοκρισία. Παρακάτω. Μην κρύβεσαι, κουμπάρε. Κάνε μια δήλωση. Δεν κάνεις δηλώσεις. Όχι ρε, Καλά είσαι πάντως με την αντιπολίτευση, το ξέρω. ναι, Πάντα. Καλησπέρα σας. Γεια σου Οδυσσέα. Υπάρχει θεσμός να κάνετε μια δήλωση ως νέο μέλος, αφού δεν ήρθατε πέρσι. Μας θυμάται με την παρουσία σας, σας ακούμε. Περάμε πάρα πολύ ωραία. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ. Εύχομαι να επαναληφθούν αυτές οι συναντήσεις. Μπράβο. Νομίζω ότι σε κάλυψα. Με καλύψατε απόλυτα. Ωραία. Από εσάς δεν θα πάρουμε δήλωση, μας τιμάει η παρουσία σας όμως. Ευχαριστούμε πολύ. Συγγνώμη, θα σας διακόψω ένα λεπτό. Πες μας τι θέλεις. Πρέπει να κάνετε μια δήλωση. Ό,τι θέλεις. Εσείς ό,τι θέλετε, θα πείτε. Ευχαριστούμε πολύ. Θα έρθω πιο πίσω, συγγνώμη. Δεν φεύγω για τη μικρό. Πείτε μας για να ακουστείτε, σας ακούμε. Να σας πούμε. Σας ακούμε. Τι δήλωση έχετε να κάνετε. Ελεύθερο, ό,τι θέλετε μπορείτε να πείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θέλω όμως προσωπικές δηλώσεις προς την αντιπολίτευση γιατί θα μου επιτεθούν οι κυβερνητικοί. Μια γενική δήλωση. Μπράβο, και τους κυβερνητικούς. Πότε θα χορέψουμε. Μετά από λίγο, μετά την η κυρία Μάρα, έκτακτη εμφάνιση. Έκτακτη εμφάνιση. Η έκπληξη της βραδιάς. Τι έχετε να δηλώσετε. Δεν αλλάζουμε τον πρόεδρο με τίποτα. Α, έτσι και εσύ κυβερνητική. Πίσω ρε κάθετε. Τέλος θα κάνω δηλώσεις, εγώ δεν κάνω τώρα. Θα αφήσω τον λαό να μιλήσει. Καλά. Είναι η παλιά μου φίλη τη Μιχαέλα. Να είστε καλά για τη συνάντηση. Έχει μια κορούλα 8 χρονών και έχω ένα για 9,5. Να Οπότε σας θα ζήσουν. κρατήσουμε επαφή. Μπράβο. μαζί τα φάγαμε. Κύριε Λιβάνιε, μια δήλωση. Απουσία του φίλου σας που Λεμπές πολύ μεγάλη. Τι να πούμε, του χρόνου. Και του χρόνου. Τι έκανε. Είναι ο Λεμπέσης. Θα τιμωρηθεί με πρόστιμο και βαριά ποινή. Από τα κόρτ. Θα αποκλειθεί από τα κόρτ. Καλησπέρα σας. Μια δήλωση. Να είμαστε καλά και του χρόνου εδώ. Να είμαστε καλά. Έτσι, Καλά. Κύριε Δρόσο, σας ακούμε. Έχεις πάρει τη γυναίκα μου όλο το βράδυ
μαζί, σ' ακούω, τι απολογείς. Θα σου πω αύριο το πρωί. Θα μου πεις αύριο το πρωί, Καλά, στη γυναίκα σου κι εσύ. Μην πιάνεις εσύ. Ενώ ψηφίζω, πήγαινε από εδώ. Κι άλλη προσπάθεια φήμωσης της αντιπολίτευσης. Μετά τον κύριο Γενικό Γραμματέα, παρακαλώ. Ακούω. Έχω να δηλώσω ότι τα πράγματα βαίνουν καλώς. Παρόλη την προσπάθεια της αντιπολίτευσης να γιαουρτώσει τον κόσμο σήμερα. Γιατί τα γιαούρτια ήταν με μέλι προχτές. Πολύ ωραία ήταν. Της υγείας, κύριε Την υγεία να μας φέρει τα 50 ευρώ. Συγγνώμη. Πίσω. Ο κύριος Πίπιλος. Δεν θα μιλήσω εγώ. Καλησπέρα. Δεν θα μιλήσω εγώ. Δεν θα μιλήσω. Πάμε να μας βγάζουμε κόκκινα ματιά. Αυτό έκανα 2 χρόνια. 2 χρόνια μόνο. Κυρία Αντιπρόεδρος. Εγώ δεν θα κάνω καμία δήλωση. Πάλι. Αν δεν βεβαιωθώ, θα με βγάλεις με λαχρινή. Μελαχρινή θα Τελευταία σας φορά με έβγαλες σε αυτά. Ήταν τεχνικό λάθος. Κλακέτα. Ήταν τεχνικό λάθος. Μια ωραία πεταλούδα. Βλέπετε τις προσπάθειες φήμωσης, η οποία υφίσταται η αντιπολίτευση. Καλησπέρα σας. Σας ακούω, μια δήλωση. Εγώ είμαι Εβραίος και εγώ το έχω κόψει. Δεν έχω φίλο. Μιλάω ο πρόεδρος. Σας καλύπτει ο πρόεδρος, βλέπω όλους. Είμαστε προεδρικοί. Καλησπέρα. Ακούω. Περνάτε ευχάριστα, σας έχουν εφημώσει και εσάς οι κυβερνητικοί. Τι να κάνω. Άλλη δήλωση. Λοιπόν, του χρόνου θέλω να σπρίσω το σπίτι. Φέρε μου το μαλλί, να το κάνω πατανόβουρσα. Ασχολίαστο. Πρέπει να του δώσουμε κάτι. Πρέπει μια ευχή να κάνετε. Έχω 5 εκατομμύρια στην Γερμανία και άλλα 4 στην Ελβετία. Εντάξει, θα στείλουμε τον κύριο Κουράφαλο από το λογιστήριο του κράτους. Μαρία, αποφάσισε ποια τράπεζα θα είσαι. Αποφάσισα ποια θα είναι. Αλφα. Παιδιά, όταν έστειλα το Αλφα Εθνική. Μια άλλη δήλωση για το reunion. Αλφα Εθνική λέγεται. Για να μην Πρέπει να δούμε αυτό το υπέροχο βίντεο. Είναι απέτηση του λαού, γι' αυτό το κάνετε βίντεο. Σας ακούμε. Γεια σου Νατάσα. Δήλωση. Ορίστε. Τι θα κάνεις, τη δήλωση τον άλλο μήνα. Θα πτωχεύσουμε τώρα. Και εσύ με το email είσαι. Τότε πώς. Ανεξάρτητη. Τις δηλώσεις αυτές πρέπει να τις λάβετε σοβαρά υπόψη. Είναι πολύ καλή γιατί δεν έχουμε βρει ακόμα καλά. Μπράβο, μπράβο. Να, ο κύριος Κουράφαλος όπως και πέρσι θα μας δώσει τη λύση για το οικονομικό πρόβλημα της κυβέρνησης. Σας ακούμε. Μνημόνιο 5, μετά το μνημόνιο 4. Αμάν, αμάν. Θόδωρε, πες τα κι εσύ. Παρακαλώ, τι θέλετε να ακούσετε. Ό,τι θέλετε, μια δήλωση. Ελεύθερα, εκφραστείτε. Χαιρετήσω τους συναδέλφους εδώ πέρα. Μπράβο, Και εύχομαι τα καλύτερα. μπράβο. Αυτή είναι η δήλωση. Πράγματι. Από εκεί έχουμε κανένα δικό μας, όχι. Κύριοι μας τιμούν με την παρουσία τους. Φίλοι γνωστοί. Φιλική συμμετοχή έχουμε φέτος. Έχουμε εμπλουτίσει το τμήμα του χρηματοοικονομικού. Ξέρω εγώ. Πάμε για την τελευταία δήλωση του Προέδρου. Ο οποίος έχει, από Πρόεδρος, έχει υποπέσει σε κάμεραμαν. Σε φωτογράφο. Δεν θα σε περιμένουμε πολύ, τελειώνει το βίντεο, δεν έχουμε και μπαταρία. Κάνε δήλωση. Άμα δεν έχεις να κάνεις δήλωση, βγάλε μας μια συνταγή. Περίμενε, και να τα βγάλεις και εμένα μία, αυτό εδώ πέρα πάντα. Κοίτα να δεις, με τα 2 χέρια. Και καμεραμάν και φωτογράφος. Κοιτάξτε πώς προσιλητίζει ο πρόεδρος τους ψηφοφόρους. Έλα, κάνε μια δήλωση και πιάσεις και το χέρι μου. Στο μαλλί. Φτιάξε το μαλλί. Είμαι χαρούμενος. Κοντινό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, διότι και φέτος μαζευτήκαμε παλιές συμμετητές, λιγότεροι από πέρσι, αλλά ήρθε η Χριστίνα Ισαρόπουλου φέτος, δηλαδή και η Μαρία Σαμαρά ήταν οι εκπλήξεις. Και ο Κώστας ο Πίπιλος. Επίσης, κάτσε ρε, τώρα τα μην με πειράζει. Και ο Κώστας ο Πίπιλος, ο οποίος έφερε και την οικογένεια από την κόρη του. Όχι, διότι φέτος χαρήκαμε που ήταν και ο Πίπιλος και έφερε και καμιά 15. Έλα γιατί έπαιζα και τένις και έχει πιάσει το χέρι μου, Ναι. δεν έχουμε εκλογές. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθε Στέλλα Παπαγιαννοπούλου, δηλαδή πάρα πολύ
μεγάλη χαρά. Τελευταία στιγμή την πείσαμε. Επίσης είναι και ορκωτός λογιστής www.davos.gr. Έχει δικό του site εξαιρετικό. Ήρθε και ο Στέλιος Ολιβάριος, ο Λεπές το πιάσα εδώ πέρα φυλακή. Αλλάζει ο άνθρωπος. Επίσης, Αλλάζει. ήρθε ο Άγγελος που πρέπει να σταρχόταν. Ο Ρέπας έφαγε πάλι παντόφλα δεν. Αυτές δεν είναι δηλώσεις για να ανακοινωθούν ρε φίλε. Γιατί όλα. Τώρα θα πάμε στο Σάκη Ρουβά μαζί με τον γιο του, με την κόρη του Γιάννη του Καγιούλη. Κόρη έχεις και εσύ. Μπράβο να σου. Ό,τι έκανε ο παπάς στις γυναίκες θα κάνουν οι αλήθειοι. Λοιπόν, θα κλείσουμε. Εκλογές άλλες δεν έχει. Όχι, θα κάνουμε εκλογές Όχι. για να κανονίσει το Ριγιούλη. Η αντιπολίτευση παραιτείται. Πρόεδρος Παμψηφί, ο Σίμων και εμείς μια ζωή αντιπολίτευση. Χαίρετε. Δεν έκανες δήλωση. Τι δήλωση, για ποιο θέμα έχουμε, τι... Για ό,τι θέμα θέλεις, πες εσύ. Πέρσι είπες για τον Ολυμπιακό. Τώρα για τον Ολυμπιακό και για τον Ολυμπιακό. Ό,τι θέλεις, δεχόμαστε τα πάντα. Είμαστε ανοιχτοί. Νομίζω ότι για άλλη μια φορά ο πρόεδρος, για άλλη μια φορά λέω ο πρόεδρος, με την παράσταση της αντιπολίτευσης, Μπράβο, μ' αρέσεις. πάντα βλέπω σε περιόδους δύσκολες υπάρχει συνένεση. Ναι. Συνένεση, που λέω είναι σημαντικό. Χρόνου θα είμαστε όλα τα έτη μαζί. Μπράβο. Αυτό είναι δύσκολο εγχείρημα. Είναι δέσμευση. Αυτό είναι προεκλογική δέσμευση δύσκολη. Χρόνου θα ξεπεράσουμε τα 150 άτομα. Πω. Θα καλέσουμε και το Δουνουτού. Και το Δουνουτού όμως. Θα δούμε. Ναυτιλίνη και βενζίνη. Ναυτιλίνη και βενζίνη. Αυτό είναι άλλη δήλωση του Γενικού Γραμματέα. Παραπλανητική όμως. Να βάλουμε προς τον νέο το μαλακία το αέριο που λέει στα πετρέλαια. Και το πετρέλαιο κάνει να Βάλω φυσικό πετρέλαιο. Όχι ρε. Τα επόμενα αργότερα γιατί πού να το κέρνει. Δεν ήμουν εκεί, κοπέλα, μια δήλωση. Πάλι μες στη μέση να σε ρεφέσκω. Αποθεωτικές στιγμές ζει την κυβερνητική παράταξη. Έλα κλείσε τώρα σε παρακαλώ πολύ. Δεν θες τη δημοσιότητα, 17 κιλά κλειδιά της μου θα έκλασα. Άντε. Έλα τελείωνε παιδί μου. Καλά.